Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε το καμπόκα και θα είναι το πρώτο βίντεο του το καμπόκα στο κανάλι μου. Έχω νομίζω 2 κανάλια. Δεν ξέρω πόσα έχω, 3. Δεν ξέρω. Και θα είναι το πρώτο βιντεάκι και λέγεται η πρώτη μέρα στο σπίτι της κόρης μου. Και εντάξει, νομίζω ότι καλό θα είναι. Δεν θα γίνει και κάτι. Ελπίζω να είναι καλό το βιντεάκι. Και να σας αρέσουν τα βιντεάκια μου, γιατί νιώθω κάτι και είναι χάλια. Γιατί τόσες φορές που προσπαθώ να μπαίνω να σας λέω κάντε όλοι like και εγγραφή για να ανεβούν οι 30 εγγραφές. Δεν το πατάτε και κάτι νιώθω. Θέλω να το πατάτε. Please. Μόνο αυτό και την εγγραφή και όλα. Like, εγγραφή, πουδουνάκι, όλα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως είπαμε, ο τίτλος είναι η πρώτη μέρα στο σπίτι της κόρης μου. Θα πάνε να το δουν αν είναι ωραίο, γιατί έχει και γείτονες δίπλα. Πάμε. Μαμά, νομίζω ότι δεν είναι το ιδανικό σπίτι εδώ. Μια χαρά θα είναι. Παιδιά, κάτι έγινε. Περιμένουμε. Περιμένουμε. Μου πάνε στο κεφάλι μου. Πάμε. Και νομίζω ότι δεν είναι καλό αυτό το σπίτι. Μια χαρά θα είναι, αγάπη μου. Μαμά, εσύ δεν το ξέρεις ότι θα είναι μια χαρά. Μια χαρά είναι, σε το λέω κι εγώ. Εντάξει. Εγώ θα σου κουβαλάω τα πράγματα. Ναι, μπαμπά, γιατί εσύ είσαι ο μόνος άντρας εδώ μέσα. Ναι, ελπίζω να γίνουν κάτι. Ωραία, πάμε να το ανοίξουμε αυτό ή αυτό είναι. Πάμε να δούμε. Περιμένετε, παιδιά. Κάποιος άνοιξε την πόρτα μας χωρίς να μας χτυπήσει. Για να πάμε να δούμε τι έγινε. Εντάξει, έγινε ένα θαύμα. Λοιπόν, τι θέλεις, κύριε μου, και χτυπάς την πόρτα μου? Τι θέλετε όλη αυτή η οικογένεια εδώ? Τι θέλετε? Έχει χάρη που έχεις και παιδιά. Όμως τι θέλετε από μας? Γιατί μας χτυπάς την πόρτα μας? Δεν καταλαβαίνω κάτι ασυνήθιστο. Από εκεί είναι το σπίτι της κορούλας σου. Εντάξει. Μην ξαναπείς κάτι στον μπαμπά μου, κατάλαβες? Γιατί όποιος λέει στον μπαμπά μου κάτι, μετά από λίγο του παίρνω και το σπιτάκι, γιατί πεθανάκι. Πεθάνει. Αγάπη μου, έλα, συγχνάμι σας. Πω, δεσπαστικοί γείτονες που θα έχουμε. Που θα έχω δηλαδή. Που θα έχεις, ναι, αγάπη μου. Καλύτερα να κάτσεις σπίτι.
Όχι, αυτό δεν γίνεται. Δεν θέλω να κάτσω σπίτι, έχω μεγαλώσει τώρα. Wow! Καλό είναι. Γιατί, δεν σου αρέσει η Λίνση? Δεν μ' αρέσει και πολύ. Θα παίξω στο κινητό μου. Ας το κινητό κάτω. Όχι, εγώ θα παίξω. Μου εμφανίστηκε μια διαφήμιση. Καλά, δεν θα παίξω. Έλα, Λίνση. Θα το φτιάξουμε και θα έρθεις και εσύ εδώ και θα παίζουμε. Αλήθεια. Ναι, θα το κάνεις όμως όλο ροζ. Όλο ροζ, αφού σου έχω πει ότι είναι και το αγαπημένο μου χρώμα. Δεν σου το έχω πει? Εδώ πέρα θα κοιμάμαι, θα τρώω και όλα θα τα κάνω. Ναι, αλλά άμα δεν είχαν αυτή το σπίτι αυτό, τώρα θα έμενες εσύ. Δεν πειράζει, εγώ θα τους συνηθίσω. Δεν πω κακό μας έγινε. Εντάξει, μαμά, γεια σας. Γεια σου, αγάπη. Γεια σου. Όπα. Sorry, παιδιά. Να περάσετε καλά. Ναι, και εσύ. Να προσέχεις. Ναι. Πάω να τη συνηθίσω. Εγώ τώρα που είμαι στο αμάξι μπορώ να παίξω, μαμά. Μπήκε σε διαφήμιση πάλι. Ναι. Να περιμένει να... Ναι. Ας το κινητό εσύ τώρα. Μαμά, κουνάει πολύ το αμάξι και μπήκα μέσα σε αυτό. Παιδιά, τώρα μπαίνω στο τέτοιο. Ναι. Βγήκα από το πλανήτη. Voices stronger, no one but a bee. Yeah, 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 yeah. Ωραία, θα μπω στο σπίτι μου με όλα χαρά. Ανυπομονώ πάντως να μπω στο σπίτι. Εντάξει, μπορεί να έχει και γυναίκα, ωραία, θα το συνηθίσει. Ναι, παρακαλώ. Θα είμαι από δίπλα. Ναι, τι θέλεις? Συγγνώμη για τον μπαμπά μου, απλά δεν ήξερε ποιο είναι το δικό μου το σπίτι. Εντάξει, και εγώ ήμουν λίγο υπερβολικό. Έχετε παιδί? Ναι, αλλά είναι στο τέτοιο. Περιμένετε. Να δω που είναι από το τέτοιο. Πού είναι? Φτάνει σπίτι. Κατεβαίνει τις σκάλες. Ανεβαίνει τις σκάλες. Εντάξει. Καλά τότε. Μπαμπά, τι κάνει αυτή εδώ? Δεν είναι καλεσμένη στο σπίτι μας. Παιδί μου, άστινα να μπει. Γιατί να την αφήσω? Γιατί, παιδί μου, σωστό είναι. Παιδιά, ξέχασα να φτιάξω το κρεβάτι του παιδιού μου, του μικρού. Του γείτονά μου. Όχι αυτό. Αυτό θέλω. Stronger, you ain't but a bee. What is that? What is
that, where is that, where is that, πάλι διαφήμιση. Παιδιά, δεν έχω το κανονικό το καμπό. Δεν έδειχνε όλη την ώρα. Παιδιά, δεν έχω το κανονικό το καμπόκα. Ανεβάζω τέτοια και hacks και όλο έχω διαφημίσεις. Και περιμένω το χ και κάνω πως... ναι. Προσπαθώ να βρω μία μικρή ντουλάπα για να χωράει τα πράγματα του. Ωραία, το φτιάξαμε. Εντάξει, θα έχω και ένα άτομο για να παίζω. Έχω και εγώ αδελφή, άμα θες μπορώ να τους τηλεφωνήσω και να πω στους γονείς μου να τη φέρω για να παίξετε. Ναι, και να της δείξω όλα τα πράγματα εδώ. Γιατί εγώ τα ξέρω σχεδόν όλα. Όλα. Ωραία, έλα σου δείξω το σπίτι. Λοιπόν, εδώ θα είναι το δωμάτιό μου. Είναι λίγο μικρό γιατί δεν χωράω. Φυσικά. Γιατί έχουμε λίγο μικρό σπίτι. Όχι, εγώ έχω μικρό σπίτι. Εντάξει, αυτό λες. Πάλι διαφημίσει. Ωραία, τώρα θα μάθουμε και πώς να φτιάχνουμε πίτα. Να το δείτε, πίτα. Μπλουμπερό πίτα. Διαλυθήκαν και τα δύο. Και ωραία. Τώρα θα σου δείξω το υπόλοιπο σπίτι. Εδώ είναι το σαλόνι με τη μαμά μου. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, κορίτσι μου, πώς σε λένε? Βιβιάν, όχι Βιβιάν. Βιβιάν τη λένε αδελφή μου. Εμένα με λένε Βαλέρια. Χάρηκα, Βαλέρια. Προσπαθείς να γίνεις όμορφη και δεν μπορείς, γιατί αυτό είδα στο TikTok. Ναι, προσπαθώ να γίνω σαν εσένα που είσαι cool στο TikTok. Ξέχασα ότι είσαι εσύ η μοδάτη του TikTok. Έχω την cool στο σπίτι μου. Παναγία μου. Τι να κάνω τώρα? Παιδιά, κόλλησε το κινητό μου. Ναι, ωραία. Έλα σου δείξω και το άλλο το σπίτι τώρα. Περίμενε, έχω στο σπίτι μου, την cool, στο σπίτι μου, ναι. Και εδώ είναι το μπάνιο και το υπόλοιπο το δωμάτιο της μαμάς. Τέλειο. Αλλά άμα σας άρεσε το βιντεάκι μας, να κάνετε ένα like και μία εγγραφή για να συνεχίσω αυτό το βιντεάκι. Τα λέμε.